Και παιδιά, σήμερα θα σας δείξω πώς να παίξετε το Set Batru πολύ εύκολα στο Djembe. Λοιπόν, είναι έτσι. Χτυπάμε ένα. Λοιπόν, θα σας δείξω. Κάνουμε έτσι. Down. Χτυπάμε ένα. Μετά, εδώ πέρα στην άκρη του Djembe κάνουμε ένα εδώ, δύο εδώ. Ένα, δύο. Ένα, δύο. Down, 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 down. Λοιπόν, είναι down, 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 down. Κοίτα, περιμένετε. Το, down, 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 down. Down, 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 down. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας κάνετε like, subscribe και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Λοιπόν, θα σας δείξω και ένα καινούριο δικό μου που θα σας το μάθω σε άλλο βίντεο. Λοιπόν, αυτό το βίντεο μας σας κάντε like, subscribe και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Άντε γεια Metal Boys και Metal Heads.